Στις 4 Σεπτέμβρη του 2015 καταθέσαμε στον Άριο Πάγο την διακήρυξή μας και το καταστατικό μας, αυτό που πρόκειται να μελετήσουμε σήμερα. Είχαμε ήδη όμως ανακοινώσει τις αρχές και τις αξίες μας. Γιατί μιλάμε για μια συνένωση Ελλήνων, γιατί μιλάμε για μια δημοκρατία η οποία πραγματικά να είναι η γνήσια ελληνική δημοκρατία, και γιατί πραγματικά πάμε να δημιουργήσουμε μέσω της δημοκρατίας αυτής την Ελλήνων πολιτεία. Οι αξίες και οι αρχές μας είναι συγκεκριμένες και αυτές μόνο σε μια πραγματική δημοκρατία μπορούν να βρούνε ανταπόκριση. Έχει μεγάλη λοιπόν σημασία ότι ξεκινάμε να κάνουμε έναν φορέα, και φορέας αυτός πρέπει να είναι ουσιαστικά ένα δημοκρατικός φορέας στις αρχές της πραγματικής ελληνικής δημοκρατίας, όπου οι πολίτες έχουν την αρχή και την κρίση στην πολιτεία τους. Και πρέπει αυτή η πολιτεία, για να έχει βάσεις, για να έχει διαχρονικότητα και για να μην μπορεί να προσβληθεί από δυνάμεις οι οποίες έχουν ενεργήσει διαχρονικά κατά του ελληνισμού, πρέπει να διασφαλίζεται από πρωτόκολλα τα οποία να είναι η ασπίδα σε κάθε προσπάθεια εισχώρησης ξένων σωμάτων στην πολιτεία μέσα προς διάβρωση. Ουσιαστικά λοιπόν τα πρωτόκολλα, τα ελάνια, είναι αυτά που θωρακίζουν την πολιτεία, και η πολιτεία αυτή καλείται να είναι μια δημοκρατική πολιτεία. Έτσι ο φορέας μας οφείλει να προάγει αυτές τις δύο βασικές έννοιες. Τη μία δηλαδή την έννοια της δημοκρατίας και την άλλη του αξιακού μας συστήματος. Και πραγματικά είναι η διαφορά του φορέα από τα κόμματα. Γιατί τα κόμματα εξορισμού είναι αυτά που κομματιάζουν, που διαιρούν την κοινωνία. Ενώ ο φορέας δεν λειτουργεί κομματικά, δεν λειτουργεί διασπαστικά στην κοινωνία, αλλά την ενώνει την κοινωνία. Και αυτό είναι πάρα πολύ απλό να το καταλάβουμε, γιατί όταν δεν υπάρχουν κόμματα, αναλαμβάνουν οι πολίτες να πούνε και να σκεφτούν τις ανάγκες του τόπου τους, γιατί ουσιαστικά ο τόπος τους και οι δημότες που βρίσκονται σε αυτή την γεωγραφική τοποθεσία, την μικρή που λέγεται Δήμος, είναι η πηγή της εξουσίας μιας πολιτείας. Αυτοί λοιπόν γνωρίζουν ποιο είναι το καλό τους, γνωρίζουν τι πρέπει να γίνει στην περιοχή τους, λόγω εντοπιότητας έχουν τα ίδια συμφέροντα και έχουν τις ίδιες προοπτικές. Όταν επέμβει το κόμμα μέσα στην κοινωνία αυτή, διασπάται η κοινωνία, οπότε αλλάζουν οι ορισμοί, αλλάζουν οι προορισμοί, αλλάζουν οι οπτικές γωνίες. Δεν σας ακούω, παιδιά. Συνέχισε, Βασίλη. Αλλάζουν οι προοπτικές και οπτικές γωνίες που φαίνονται στους δημότες. Και πραγματικά η επέμβαση των κομμάτων μέσα στις κοινωνίες αυτές είναι διασπαστική. Πρέπει λοιπόν ο φορέας μας να διασφαλίζει την ενότητα, και πραγματικά αυτό κάνει και καλεί από κάθε περιοχή να στείλει τους εκπροσώπους. Για να μπορέσει αυτό να γίνει πράξη, και πραγματικά η πολιτεία μας θα είναι δομημένη σε όλα τα επίπεδά της με αυτόν τον τρόπο. Και επειδή η πολιτεία μας θα είναι δομημένη με ένα συγκεκριμένο σύστημα διοίκησης, αυτό ακριβώς το σύστημα διοίκησης είναι και του φορέα μας. Ουσιαστικά λοιπόν ο φορέας μας είναι μια άσκηση δημοκρατικής διαδικασίας, μια άσκηση δημοκρατικής λειτουργίας, η οποία έχει προβολή στην πολιτεία μας, γιατί η πολιτεία μας θα είναι ακριβώς έτσι δομημένη. Βασική λοιπόν προϋπόθεση είναι ότι πρέπει να άρχει ο δημότης, ο πολίτης σε αυτή την πολιτεία. Πραγματικά λοιπόν έχουμε πει ότι το σύστημα του φορέα μας, που είναι και αυτό το ίδιο με την πολιτεία, αποτελείται από 5 κύκλους ομόκεντρους. Με έκτο το κέντρο, που είναι ουσιαστικά ο άξονας που περιστρέφεται όλο αυτό το σύστημα. Ο εξωτερικός ο κύκλος, ο μεγάλος ο κύκλος, είναι οι δημότες.
είναι οι δημότες. Σήμερα στον φορέα μας είναι η ΕΣΥ, οι Ελληνοσυνελεύσεις, οι τοπικοί οργανισμοί, και αύριο στην πολιτεία μας θα είναι οι δήμοι. Σήμερα λοιπόν που μιλάμε για τον φορέα, αυτοί οι οποίοι έχουν την εξουσία πραγματικά, και θα το δούμε αυτό πώς γίνεται, την έχει ο κύκλος ο οποίος είναι ο μεγαλύτερος και περιλαμβάνει όλους τους οργανισμούς Ελλήνων Συνέλευσης, οι οποίοι είναι σε όλη την επικράτεια. Αυτοί καλούνται μέσα από διαδικασίες δημοκρατικές να επιλέξουν τους εκπροσώπους τους. Μιλάμε τώρα για τον φορέα, αλλά σαν προβολή μπορούμε να σκεφτόμαστε ότι ό,τι λέμε αφορούν και την πολιτεία μας, πώς θα είναι δομημένη πραγματικά αυτή η δημοκρατική διοίκηση. Ο φορέας μας λοιπόν αποτελείται στον μεγάλο του κύκλο από τους οργανισμούς Ελλήνων Συνέλευσης, και αυτοί οι οργανισμοί Ελλήνων Συνέλευσης μέσα από επιλογή που θα κάνουν θα στείλουν τους εκπροσώπους τους στην διαδημοτική, που είναι ο επόμενος κύκλος του συστήματος αυτού διοίκησης. Αυτή η διαδημοτική ουσιαστικά θα έχει τη δύναμη, γιατί μέσα σε αυτήν θα έρχεται η εντολή η οποία θα ξεκινάει από τους τοπικούς οργανισμούς και θα μεταφέρεται στην διαδημοτική. Έχει μεγάλη σημασία ότι η κάθε μεταφορά μιας εντολής πρέπει να μπαίνει στη διαδικασία του ελέγχου αν αυτό το οποίο φεύγει σαν εντολή εντάσσεται μέσα στο ελληνικό αξιακό σύστημα. Έτσι λοιπόν το πρώτο φιλτράρισμα γίνεται από τους οργανισμούς τους τοπικούς, όταν πρόκειται κάτι να το διεκδικήσουν ή να το ζητήσουν ή να το επισημάνουν ή να το προβάλλουν μέσα από τους εκπροσώπους τους. Οι ίδιοι έχουν την ευθύνη να ελέγξουν αυτό το οποίο πρόκειται να προβληθεί έχει πραγματικά συνάφεια με τα ελάνια πρωτόκολλα. Αυτό όταν δέχεται η διαδημοτική μια πρόταση μέσα από τους εκπροσώπους που στέλνουν οι τοπικοί οργανισμοί, το πρώτο πράγμα που θα ελέγξει είναι αν αυτό το οποίο έρχεται μέσα εκεί είναι σύμφωνο με τα ελάνια πρωτόκολλα. Σε μια διαδικασία επιλογής των τακτικών μελών του οργανισμού μας, πρέπει μέσα από τους εκπροσώπους που υπάρχουν από τους τοπικούς οργανισμούς να επιλεγούν αυτοί οι οποίοι θα είναι τα τακτικά μέλη. Εάν μιλάμε για μια προβολή στην πολιτεία μας, τα τακτικά μέλη είναι σε αντιστοιχεία με τους βουλευτές. Μέσα λοιπόν από την διαδημοτική θα επιλεγούν τα τακτικά μέλη, τα οποία είναι η βάση του συστήματος της διοίκησης, γιατί αυτοί ουσιαστικά κάνουν την νομοθετική εργασία που πρέπει να υπάρχει. Ήθελα να πω ότι η επιλογή των εκπροσώπων από τους τοπικούς οργανισμούς έχει δύο στάδια. Έχουμε ορίσει ότι θα επιλέγονται με εκλογική διαδικασία 10 άτομα και μετά διακλήρου από τους 10 θα βγαίνουν μόνο οι 2, γιατί αυτοί θα είναι οι εκπρόσωποι. Αυτό είναι μια άκρως δημοκρατική διαδικασία για να αποφεύγεται η διαπλοκή μεταξύ ψηφισωμένων και ψηφισάντων. Εάν κάποιος ξέρει ότι θα ψηφιστεί, μπορεί να υποσχεθεί και άλλοι να εκμεύσουν υποσχέσεις και να υπάρχει έτσι μια συναλλαγή όσον αφορά την ψήφο. Όταν όμως εκλέγονται 10 και τελικά επιλέγονται διακλήρου από τους 10 μόνο οι 2, δεν μπορεί να υπάρχει αυτή η επιλογή. Από την άλλη τη μεριά οι υπόλοιποι, οι οποίοι δεν έχουν επιλεγεί με διακλήρου, ουσιαστικά είναι οι επιλαχόντες. Αυτοί θα βρίσκονται πάντα πίσω από τους 2 οι οποίοι έχουν επιλεγεί τελικά με τον κλήρο, για να τους ελέγχουν πάντα ότι είναι πάντα σύμφωνα με τις απόψεις και με τα θέλω των πολιτών που τους έχουν επιλέξει, και από την άλλη τη μεριά ότι οτιδήποτε γίνεται είναι σύμφωνο με τα ελάνια πρωτόκολλα. Θα υπάρχει δηλαδή ένας αυτοέλεγχος από τους ίδιους τους ενδιαφερόμενους σχετικά με τη θέση του τακτικού μέλους.
Τα τακτικά μέλη αυτά θα είναι, όπως είπα, ουσιαστικά η νομοθετική υπηρεσία της δημοκρατικής αυτής δομής που υπάρχει στο φορέα μας. Έτσι λοιπόν υπάρχει μια εντολή η οποία φεύγει από τους τοπικούς οργανισμούς. Αυτή η εντολή περνάει μέσα από τους εκπροσώπους, από τη διαδημοτική και φτάνει στα τακτικά μέλη. Τα τακτικά μέλη οφείλουν να την επεξεργαστούν καταρχήν και μετά υπάρχει ένας άλλος κύκλος, ο οποίος όμως δεν επιλέγεται αλλά διορίζεται. Αυτός ο επόμενος κύκλος, γιατί έχουμε μιλήσει τώρα για τον κύκλο των μεγάλων, τον εξωτερικό, που είναι οι οργανισμοί ΕΣΥ, δηλαδή οι δημότες. Έχουμε μιλήσει για έναν άλλον κύκλο, ο οποίος είναι οι εκπρόσωποι όλοι των τοπικών οργανισμών, που λέγεται διαδημοτική, και έχουμε μιλήσει για έναν τρίτο κύκλο, ο οποίος ουσιαστικά είναι τα τακτικά μέλη ή οι βουλευτές στην πολιτεία μας. Όταν φτάνει ένα θέμα στους βουλευτές, αυτοί το επεξεργάζονται, αλλά δεν φτάνει για να ψηφιστεί. Δεν φτάνει για να πάρουν μια απόφαση τα τακτικά μέλη σε επίπεδο φορέα. Πρέπει αυτό το οποίο θα προτείνουν να περάσει μέσα από τον τέταρτο κύκλο, που είναι, όπως είπα, όχι εκλεγμένος αλλά διορισμένος, και αυτός ο κύκλος καλείται γερουσία. Τη γερουσία, την οποία την επιλέγουμε, ουσιαστικά είναι μια τεχνοκρατική υπηρεσία, η οποία ελέγχει αν αυτό το οποίο προτείνεται είναι επαρκές και από τεχνικής πλευράς, αλλά και αν συνάδει με τα ελάνια πρωτόκολλα. Είναι μια υπηρεσία η οποία περιλαμβάνει όλους τους κλάδους των επιστημών, όλους τους εμπειρογνώμονες, τους πραγματογνώμονες και όλες τις ειδικότητες, ούτως ώστε ό,τι φεύγει μέσα από τα τακτικά μέλη και περνάει μέσα από τη γερουσία να έχει τη δυνατότητα να βγει όσο πιο άψογο και πιο χρηστικό και πιο συναφές με τα ελάνια πρωτόκολλα μπορεί να γίνει. Τελικά όλο αυτό καταλήγει στον πέμπτο κύκλο, που είναι η εννεαμελής επιτροπή. Η εννεαμελής επιτροπή είναι μια επιτροπή η οποία εκλέγεται από τα τακτικά μέλη, αλλά προτείνεται από τον πρόεδρο. Εδώ υπάρχει μια διαφορετικότητα στον συγχρονισμό όλων αυτών των εκλογών, αλλά λύνεται πάρα πολύ εύκολα και θα το εξηγήσω πώς θα γίνει αυτό. Ουσιαστικά λοιπόν την εννεαμελή αυτή η επιτροπή την εκλέγουν τα τακτικά μέλη, αλλά τα άτομα τα οποία θα αποτελούν την εννεαμελή αυτή η επιτροπή έχουν προταθεί από τον πρόεδρο και είναι 15, και από τα 15 τα τακτικά μέλη επιλέγουν τα 9. Αυτή η εννεαμελή ουσιαστικά είναι η εκτελεστική εξουσία του φορέα. Αυτή ουσιαστικά είναι το τελευταίο φίλτρο που περνάει μια πρόταση, μια νομοθεσία, μια πρόταση, μια στρατηγική, και εφόσον και από εκεί περάσει, τότε ναι, πηγαίνει πίσω, πηγαίνει στα τακτικά μέλη, δηλαδή πηγαίνει στους βουλευτές στην πολιτεία μας, και εκεί πραγματικά ψηφίζεται και παίρνει τη διάσταση μιας νομοθεσίας. Έτσι ακριβώς δουλεύει και ο φορέας. Και τελικά υπάρχει και το έκτο σημείο, που είναι ακριβώς στο κέντρο, και εκεί είναι ο πρόεδρος. Ο πρόεδρος εκλέγεται από τα τακτικά μέλη. Πρώτα λοιπόν έχουμε τους εκπροσώπους των τοπικών οργανισμών. Οι τοπικοί οργανισμοί στέλνουν τους εκπροσώπους τους. Οι εκπρόσωποι αυτών των τοπικών οργανισμών είναι οι διαδημοτικοί. Οι διαδημοτικοί, με διαδικασίες αντίστοιχες με την επιλογή των εκπροσώπων, επιλέγει τα τακτικά μέλη. Τα τακτικά μέλη, εφόσον επιλεγούν, διορίζουν τον πρόεδρο από τις υποψηφιότητες που υπάρχουν. Εφόσον επιλεγεί ο πρόεδρος, τότε ο πρόεδρος
προτείνει 15 άτομα και από τα 15 άτομα αυτά τα τακτικά μέλη επιλέγουν τα 9. Και εφόσον έχουμε τώρα όλη τη διαδικασία αυτή, δεν έχουμε τη γερουσία. Τη γερουσία την προτείνουν κατά 50% τα τακτικά μέλη και 50% η εναμελής επιτροπή. Αυτός είναι ουσιαστικά σαν διάγραμμα ο τρόπος διοίκησης, ο δημοκρατικός τρόπος διοίκησης του φορέα μας, και αυτός ακριβώς θα είναι ο δημοκρατικός τρόπος διοίκησης της πολιτείας μας. Γιατί εδώ δεν βλέπουμε κόμματα, αλλά βλέπουμε πραγματικά τη λειτουργία ενός φορέα, ο οποίος ενεργοποιεί την τοπική κοινωνία, δηλαδή τους τοπικούς οργανισμούς. Οι τοπικοί οργανισμοί στέλνουν τους εκπροσώπους τους, οι εκπρόσωποι τους ουσιαστικά είναι αυτοί που επιλέγουν μεταξύ τους τους βουλευτές. Οι βουλευτές είναι αυτοί ουσιαστικά που επιλέγουν τον πρόεδρο. Ο πρόεδρος προτείνει την εννεαμελή επιτροπή, προτείνοντας 15 για να ψηφιστούν τα 9, και τα τακτικά μέλη πραγματικά επιλέγουν τα 9. Και τα τακτικά μέλη και η εννεαμελής είναι αυτή η οποία διορίζει την γερουσία. Βλέπουμε ότι τα πάντα επιλέγονται, τα πάντα εκλέγονται και εκλέγονται από τη βάση, από τον λαό. Γιατί αυτοί που εκλέγουν τον πρόεδρο είναι εκπρόσωποι των τοπικών οργανισμών ή των δήμων, που είναι πραγματικά αυτό που θέλουν οι πολίτες. Και αυτοί οι πολίτες με τους εκπροσώπους τους επιλέγουν τον πρόεδρο. Έχει μεγάλη σημασία να δούμε πώς πραγματικά ο άρχον άρχεται και πώς υπάρχει αυτό στο ίδιο επίπεδο σύστημα με τους κύκλους, τους ομόκεντρους, για να δούμε ότι δεν υπάρχει κάποια εξουσία η οποία να είναι υπεράνω, αλλά όλα ελέγχονται σε μια ανταποδοτικότητα ευθυνών, για να μπορέσει να υπάρχει πραγματικά μια τέτοια σειραφή των θέλω και των αποτελεσμάτων αυτών των οποίων μια πολιτεία καλείται να εκτελέσει με τον καλύτερο τρόπο, ούτως ώστε η πολιτεία να εργάζεται για τον πολίτη και ο πολίτης να αισθάνεται ότι η πολιτεία αυτή είναι για το καλό του, εργάζεται για το καλό του, ότι γίνεται για το καλό του, και δεν υπάρχει αυτό το μιασματικό περιβάλλον που βλέπουμε σήμερα, το εχθρικό περιβάλλον, που υπάρχει μια εξουσία η οποία έχει τον πολίτη απέναντι και θέλει πραγματικά να τον κατασπαράξει. Στην Ελλήνων πολιτεία αυτό το σύστημα διοίκησης των ομόκεντρων κύκλων, αυτών που θα εφαρμόσουμε σαν τρόπο λειτουργίας μας και στον φορέα μας, είναι πραγματικά ο μόνος τρόπος για να εφαρμοστεί μια ελληνική δημοκρατία, για να έχει την πολιτεία ο πολίτης του, ο πολίτης της, και μέσα σε αυτή την πολιτεία να αισθάνεται την ασφάλεια, γιατί ξέρει ότι η πολιτεία είναι δικιά του. Και από την άλλη μεριά η πολιτεία πραγματικά θα ανταμείβει σε αυτόν τον πολίτη ο οποίος εργάζεται για αυτήν. Υπάρχει μια σχέση πραγματικά σεβασμού ανάμεσα στον πολίτη και στην πολιτεία, γιατί έτσι ξεκινάει ο σεβασμός. Όταν η πολιτεία σέβεται τον εαυτό της, είναι φυσιολογικό να σέβεται και τους πολίτες. Και επειδή υπάρχει αμοιβαιότητα στο σεβασμό, όταν υπάρχει μια πολιτεία που σέβεται τον πολίτη, ο πολίτης θα σέβεται την πολιτεία. Με λίγα λόγια, ο τρόπος, ο σχηματισμός αυτός είναι αυτός που εξασφαλίζει ότι η πολιτεία, η Ελλήνων πολιτεία ή ο φορέας μας θα λειτουργεί μέσα στα ελάνια πρωτόκολλα και θα εφαρμόζεται με το σύστημα αυτό σαν διοικητικός τρόπος η πραγματική δημοκρατία, η ελληνική δημοκρατία. Τα ελάνια πρωτόκολλα τώρα έχουν μεγάλη σημασία, γιατί ουσιαστικά σε όλες τις βαθμίδες αυτό το οποίο θα είναι το βασικό κριτήριο για να περάσει οποιαδήποτε πρόταση ή οποιοδήποτε νόμος ή οτιδήποτε προτείνεται, είναι αν αυτό είναι εναρμονισμένο με τα ελάνια πρωτόκολλα. Θέλω να πω ότι ο πρόεδρος του φορέα και κατ' επέκταση ο πρόεδρος
της πολιτείας δεν θα κάνει τίποτα άλλο, δεν θα επεμβαίνει πουθενά στα εσωτερικά της λειτουργίας του φορέα ή της πολιτείας, παρά το μόνο που θα κάνει με εγγύηση της ζωής του είναι η διαφύλαξη των ελάνιων πρωτοκόλων. Είναι αυτός που θα εποπτεύει όλη τη διαδικασία, όλη τη λειτουργία αυτή της δημοκρατικής διοίκησης και θα είναι πραγματικά ο εγγυητής, ο μόνος που θα έχει το βέτο σαν άτομο, εάν κάτι ξεφεύγει από τον άξονα των ελάνιων πρωτοκόλων, να επέμβει για να ξαναπαναφέρει με τη δική του δύναμη αυτό το οποίο έχει ξεφύγει στην τάξη. Πραγματικά αυτό το οποίο θα ζει ο πρόεδρος είναι μόνο για την διαφύλαξη των ελάνιων πρωτοκόλων. Θα είναι πραγματικά ο θεματοφύλακας μέσα στη διαδικασία όλη αυτή των ελάνιων πρωτοκόλων. Και τονίζω τα ελάνια πρωτόκολλα γιατί από την εμπειρία που έχουμε από τους προγόνους μας, ενώ οι νομοθεσίες ήταν πολύ δυνατές και ο Σόλωνας και ο Λικούργος πραγματικά είχαν κάνει πάρα πολύ καλή εργασία στην νομοθεσία τους. Υπήρχαν ορισμένες τρύπες, υπήρχαν ορισμένα κενά, διάκαινα που από εκεί μέσα μπόρεσαν και εισέβαλαν νομοθεσίες οι οποίες ουσιαστικά διάβρωσαν όλη την κοινωνία. Και αναφέρομαι ειδικότερα στην κοινωνία της Αθήνας, γιατί ενώ ξεκίνησε πάρα πολύ δυνατή και πραγματικά η ιστορία της παλαιάς Αθήνας είναι ένδοξη, στα χρόνια αυτά τα οποία καλούμε τώρα στην ιστορία που γράφουν, αυτοί που τη γράφουν και όπως τη γράφουν, που καλείται κλασικός ελληνισμός και που η δημοκρατία υποτίθεται του Περικλή ότι ήταν τεράστια, εκείνη την εποχή πραγματικά είχε υποστεί μια τεράστια διάβρωση, γιατί ο Σόλωνας δεν είχε κλειδώσει πολύ καλά τους νόμους, ενώ ο Λικούργος τους είχε κλειδώσει πολύ καλύτερα και βλέπουμε πραγματικά μια Σπάρτη η οποία να έχει κρατήσει 800 χρόνια με ένα συγκεκριμένο δημοκρατικό σύστημα, με ένα άψογο δημοκρατικό σύστημα που δεν μπόρεσε να τη διαβρώσει κανένας, παρά μόνο διαβρώθηκε όταν οι ίδιοι δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα άλλο παρά να μπουν σε έναν πόλεμο που ήταν έξω από την πολιτεία τους, έξω από τις αξίες τους, έξω από την νομοθεσία τους, για να περισσωθεί ο ελληνισμός. Αλλά και αυτό ήταν εκτός των πρωτοκόλων τους και βλέπουμε ότι και μια Αθήνα και μια Σπάρτη, όταν έφτασε εκεί ο ελληνισμός, είχαν μια τρομερή πτώση που ουσιαστικά σήμαινε την πτώση του ελληνισμού. Έχει μεγάλη λοιπόν σημασία να διαφυλάξουμε αυτό το οποίο θα κερδίσουμε και θα νικήσουμε την επόμενη μέρα. Εάν δεν κλειδώσουμε την πολιτεία μας, εάν δεν βάλουμε οτιδήποτε λειτουργεί να είναι στον άξονα των ελάνιων πρωτοκόλων, εάν αφήσουμε πάλι κενά και εισχωρήσουν μέσα διαβρωτικές νομοθεσίες οι οποίες ξεκινάνε πολύ μικρές, ελάχιστες, αλλά αρχίζουν και ρίχνουν το μίασμά τους, αρχίζουν και δηλητηριάζουν την πολιτεία και φτάνει μια στιγμή το δηλητήριο να την έχει νεκρώσει όλη. Η διασφάλιση της πολιτείας μας είναι πραγματικά τα πρωτόκολλα, γιατί οποιοσδήποτε νόμος, οποιαδήποτε πρόταση, οτιδήποτε θα έρχεται προς εξέταση, το πρώτο πράγμα που θα γίνεται είναι αν είναι σύμφωνο με τα ελάνια πρωτόκολλα. Είναι σύμφωνο με τις αξίες μας. Πολύ ωραία, προχωράει. Είναι σύμφωνο με τις αρχές μας. Ναι, προχωράει. Με τους νόμους μας, αν και με τους νόμους μας, τους τρεις πολιτιακούς, συνάδει. Ναι, ωραία, πέρασε. Αν όμως υπάρχει κάποιο πρόβλημα στην διατύπωση ή στην εφαρμογή, τότε δεν πρόκειται να περάσει. Και θα ξαναγυρίζει πίσω να μετατραπεί αυτό το σημείο το οποίο δεν είναι σύμφωνο με τον άξονα των πρωτοκόλων μας και θα ξαναγυρίσει όπως πρέπει να γυρίσει, γιατί η πολιτεία μας αυτήν τη δημοκρατία την οποία θα εγκαθιδρύσει με αυτό το σύστημα το δημοκρατικό διοίκησης με τους ομόκεντρους κύκλους πρέπει να το εξασφαλίσει διαχρονικά. Μόνο έτσι μια πολιτεία μπορεί να παράγει πολιτισμό και να προοδεύει.
και να φτάνει ο πολίτης πραγματικά στην ιδανική, να τίνει προς την ιδανική του θέση, χτίζοντας μια ιδανική πολιτεία, που εκεί είναι ο στόχος μας. Σε γενικές γραμμές, το καταστατικό του φορέα είναι πραγματικά η λειτουργία αυτών των ομόκεντρων κύκλων με αυτήν την αλληλοεξάρτηση που έχουν, ούτως ώστε ο ένας να ελέγχεται από τον άλλον και τελικά αυτό το οποίο παράγεται στο τέλος θα είναι το θέλημα των πολιτών, θα είναι αυτό το οποίο οι πολίτες έχουν σαν στόχο τους και θα είναι με τέτοιο τρόπο ούτως ώστε να είναι εναρμονισμένο με τα ελάνια πρωτόκολλα. Αυτό πραγματικά είναι δημοκρατία και αυτό πραγματικά είναι Ελλήνων πολιτεία και ελληνική δημοκρατία. Εάν προχωρήσετε στην ανάγνωση όλων των άρθρων, θα δείτε ότι στην επεξήγηση το πώς λειτουργεί ο κάθε κύκλος, θα θυμηθείτε ότι αυτά που είπαμε, ότι ο ένας εξαρτάται από τον άλλον, κανένας δεν είναι πάνω από τον άλλον, ο ένας πραγματικά πρέπει να λειτουργεί μαζί με τον άλλον, ο προηγούμενος με τον επόμενον, ούτω καθεξής, ούτως ώστε να υπάρχει μια αρμονική αλληλοεξάρτηση των εξουσιών για να βγαίνει πραγματικά το αποτέλεσμα που πρέπει να βγει. Ένα δημοκρατικό αποτέλεσμα και ένα αποτέλεσμα που να συνάδει με τα πρωτόκολλά μας. Αυτά σε εισήγηση. Μπορείτε να προχωρήσετε στην ανάγνωση. Βεβαίως. Ευχαριστώ τον Βασίλη. Να περάσουμε πρώτα όμως στους παρόντες στο πάνελ και να δούμε αν θέλουν κάτι να πούν, αν θέλουν κάτι να ρωτήσουν πριν περάσουμε στην ανάγνωση. Αφού προηγουμένως πω ότι στην παρέα μας είναι και η Μάγδα από Αλεξανδρούπολη, καθώς επίσης και η Πινελόπη από τα Σέρες. Αμέσως τώρα βάζω και τον Γιώργο από τη Μελβούρνη, καθώς επίσης και τον Χρήστο από την Ελβετία, από τη Ζηρίχη της Ελβετίας. Και με αυτούς όλους επιβεβαιώνουμε την ονομασία του τίτλου της εκπομπής μας, η συνάντηση των Ελλήνων απανταχού της Γέας. Λοιπόν, να περάσουμε στο πάνελ έναν για να δούμε αν υπάρχουν ερωτήσεις, παρατηρήσεις ή και τοποθετήσεις πριν την ανάγνωση. Πάμε από τη Γεωργία. Πάτρα, σ' ακούει? Καλησπέρα και από μένα. Καλώς όρισες. Πολύ χρήσιμη πραγματικά η εισήγηση του Βασίλη του Θεοδωρόπουλου. Το καταστατικό του φορέα επιβάλλεται να το διαβάζουμε και να το ξαναδιαβάσουμε, να εμπεμπεδώσουμε αυτή τη δημοκρατική διαδικασία και πώς θα μπορέσουμε να την υλοποιήσουμε με τον καλύτερο τρόπο. Ήθελα έτσι απλά να ρωτήσω πριν ξεκινήσουμε την ανάγνωση, να διευκρινιστεί λίγο κάποια στιγμή με δελτίο τύπου δημόσια καλούμε τους πολίτες που ενδιαφέρονται για τα κοινά να ενταχθούν, να γίνουν μέλη του Φορέα Ελλήνων Συνέλευσης και να ανοίξουν τα γραφεία Ελλήνων Συνέλευσης του Φορέα. Τα οποία γραφεία θα γίνουν, είναι μέρος του γενικότερου εγχειρήματος Ελλήνων Συνέλευσης και μετά θα ενταχθούν στις Ελλήνων Συνελεύσεις που έχουν και οι ΜΚΟ, οι οργανισμοί μας, έτσι. Θα ήθελα λίγο... Ναι. Να το διευκρινίσω. Ναι, να διευκρινίσουμε λίγο αυτό, πώς, γιατί ξεκινάει, αν κάποιος που καλέσαμε, που καλούμε, ενδιαφέρεται και όντως εντάσσεται στο φορέα, ποια είναι η διαφορά και πώς γίνεται αυτός ο διαχωρισμός και ό,τι μπορούμε να προσθέσουμε σαν πληροφορία. Ευχαριστώ. Πρέπει να θυμόμαστε πάντα μία βασική αξίωση, η οποία θα μείνει και στην πολιτεία μας. Οι τοπικοί οργανισμοί, εσύ, με την νομική κάλυψη της αστικής εταιρείας μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα, ΜΚΟ, είναι ο βασικός πυρήνας μας, είναι ο σκληρός πυρήνας μας. Αυτός πραγματικά, οτιδήποτε και να γίνει, θα είναι η βάση μας. Πάμε τώρα στον φορέα. Στον φορέα, σαν πολιτικός φορέας, δεν μπορεί να έχει όλους τους Έλληνες σε πρώτη φάση σαν σκληρό πυρήνα του. Που σημαίνει ότι ενδεχομένως θα υπάρχουν υποψήφοι οι οποίοι θα θέλουν να ανοίξουν γραφεία προεκλογικά
οι οποίοι βέβαια θα έχουν έρθει σε συμφωνία μαζί μας, θα έχουν υπογράψει το συμφωνητικό και την αμοιβαιότητα σε αυτά τα οποία πρόκειται να γίνουν, εφόσον πάρουμε την εξουσία στα χέρια μας. Αυτή στην αρχή θα είναι σαν τοπικά γραφεία του φορέα. Η συμφωνία όμως με αυτόν ο οποίος θα το ανοίξει το γραφείο αυτό θα είναι ότι μετά το τέλος των εκλογών, μετά το τέλος της χρήσης σαν προεκλογικό γραφείο, αυτό το γραφείο αυτομάτως μαζί με όλα τα μέλη του μετατρέπεται σε μία ΜΚΟ, που σημαίνει ότι στο τέλος και αυτό το γραφείο θα είναι μία εταιρεία ΜΚΟ, ακριβώς όπως είναι όλες οι άλλες. Θα είναι ένας οργανισμός του σκληρού πυρήνα μας, του πυρήνα του ελληνισμού, για να μπορέσουμε πραγματικά να διασφαλίσουμε διαχρονικότητα σε αυτό το οποίο κάνουμε. Έτσι λοιπόν, ενδεχομένως θα δημιουργηθούν γραφεία τα οποία θα εξυπηρετήσουν υποψήφιους βουλευτές, αλλά αυτά τα γραφεία τελικά θα είναι τέτοια η συμφωνία που θα κάνουμε, ότι μετά από το πέρας αυτών των εκλογών θα μετατραπούν σε γραφεία Ελλήνων Συνέλευσης, σαν τους οργανισμούς Ελλήνων Συνέλευσης, δηλαδή θα γίνουν και αυτά μέρος του πυρήνα μας. Δεν ξέρω αν έγινα κατανοητός με αυτά που είπα. Ναι, κατανοητός, απλά εντάξει, δεν ξέρω αν είναι τώρα ώρα να μιλήσουμε λίγο πιο λεπτομερώς για τη διαδικασία, έτσι, στο πρακτικό μέρος. Επειδή μας ακούνε και άνθρωποι που ενδιαφέρονται να γίνουν μέλη του φορέα. Αν δεν είναι τώρα η ώρα να μιλήσουμε, πότε θα είναι η ώρα να μιλήσουμε? Ασφαλώς και είναι τώρα να μιλήσουμε. Λίγο πιο αναλυτικά το πρακτικό κομμάτι, δηλαδή ανοίγει αυτός που θα ανοίξει το γραφείο και θα έρθει σε συμφωνία πρώτα με το φορέα και αφού υπογράψει το συμφωνητικό πρέπει να ανοίξει ένα γραφείο και να βάλει κόσμο μέσα όπου θα γίνουν οι εκλογές βάσει του καταστατικού για να σταλεί στη διαδημοτική, έτσι δεν είναι? Γεωργία, να το κάνουμε πιο απλό το θέμα. Θα ήταν προτιμότερο να είχαμε ιδρύσει 920-30 τοπικούς οργανισμούς εσύ και να είχαμε σε αυτούς μέσα τόσο πραγματικά ενεργοποιημένους Έλληνες και με μια εκλογική διαδικασία μέσα από αυτούς τους τοπικούς οργανισμούς να είχαμε τους εκπροσώπους μας, γιατί πώς θα πάμε σε εκλογές αν δεν έχουμε εκπροσώπους, αν δεν έχουμε υποψήφιους βουλευτές? Και αν σκεφτούμε ότι οι υποψήφιοι βουλευτές πρέπει να είναι τουλάχιστον 600, να έχουμε δηλαδή 2 σε κάθε περιφέρεια, πώς είναι δυνατόν να πάρουμε μέρος με μια προοπτική πραγματικά να πάρουμε την κυβέρνηση στα χέρια μας? Δεν ξέρουμε πότε ακριβώς θα γίνουν οι εκλογές. Δημιουργούμε συνέχεια καινούργιες εσύ. Μια από τη στρατηγική η οποία υπάρχει είναι ότι ενώ είμαστε καθοδόν στην ίδρυση των οργανισμών, εάν προκύψουν εκλογές, τότε θα κληθούν άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά θέλουν να υπηρετήσουν τον ελληνισμό και πραγματικά θα είναι μέσα στη διαδικασία της Ελλήνων Συνέλευσης, να πάρουν μέρος στο εκλέγεστε. Δηλαδή να μπουν μπροστά στη διαδικασία, να επιλεγούν σαν υποψήφιοι βουλευτές. Αυτοί οι ενδιαφερόμενοι ενδεχομένως έχουν και τον κόσμο τους. Έχουν και τους ανθρώπους, έχουν και τους πολίτες που τους υποστηρίζουν. Οπότε αυτοί πρέπει να δουλέψουν παράλληλα με τους τοπικούς οργανισμούς Ελλήνων Συνέλευσης, να ανοίξουν τα γραφεία τους. Αυτό όμως που θα κάνουμε εμείς, εφόσον προταθούν από τους ίδιους τους φίλους τους, από τους ίδιους τους πολίτες τους, σαν βουλευτές, αυτό το οποίο εμείς εξασφαλίζουμε με τη συμφωνία που κάνουμε μαζί τους, ότι τα γραφεία αυτά μετατρέπονται αυτομάτως σε Ελλήνων Συνέλευσης, σε ΜΚΟ. Βέβαια αυτό ουσιαστικά θα παραμείνει έτσι, γιατί μέχρι σε ένα μεγάλο βάθος χρόνου χρειαζόμαστε τον βαθύ πυρήνα μας. Αυτόν τον πυρήνα πραγματικά που διεξήγαγε όλο αυτόν τον αγώνα και θα είναι η βάση του αγώνα της επόμενης μέρας
Γιατί δεν σημαίνει ότι αν πάρουμε την κυβέρνηση έχουν τελειώσει τα πράγματα. Έχουμε πάρα πολύ μεγάλο αγώνα να κάνουμε μέχρι να αλλάξουμε πραγματικά τα πράγματα, να ανταλλάξουμε εκ θεμελίων όλα και θέλουμε πάντα τον πυρήνα μας, τον υγιή πυρήνα μας, τον ενεργοποιημένο και τον συνειδητοποιημένο πυρήνα μας να είναι πάντα ενεργός. Αυτό λοιπόν που θα εξασφαλίσουμε είναι ότι τελειώνοντας τις εκλογές αυτό το γραφείο, το οποίο είχε χρησιμοποιηθεί από κάποιον ο οποίος ήταν στο πρόγραμμά μας μέσα, αλλά δεν ήταν ορκισμένος, δεν είχε μπει στη διαδικασία να ανοίξει έναν τοπικό οργανισμό. Αυτό το γραφείο το οποίο άνοιξε αυτός για να επιλεγεί σαν εκπρόσωπος, για να μπει μέσα στην εκλογική διαδικασία σαν υποψήφιος βουλευτής, αυτό το γραφείο αμέσως μετατρέπεται αυτομάτως σε έναν οργανισμό Ελλήνων Συνέλευσης, σε μια ΜΚΟ. Που σημαίνει ότι θα έχουμε δύο παράλληλους μηχανισμούς. Ο ένας ο μηχανισμός είναι αυτός ο οποίος θα βρίσκει υποψήφιους και θα τους στέλνει στη διαδημοτική μέσα από τους τοπικούς οργανισμούς που έχουμε ιδρύσει και ιδρύονται συνέχεια, και ένας άλλος παράλληλος μηχανισμός ο οποίος θα λειτουργεί από ανθρώπους οι οποίοι είναι μέσα στη δική μας τη γραμμή, θέλουν να δημιουργήσουν τις συνθήκες για να είναι υποψήφιοι βουλευτές, οπότε καλούνται να ανοίξουν μόνοι τους γραφείο, καλούνται μόνοι τους να βρουν υποστηρικτές, καλούνται μόνοι τους να βρουν τους ανθρώπους που θα τους προτείνουν, γιατί πρέπει να είναι ένα συγκεκριμένος αριθμός για να τους προτείνει. Έτσι όμως, όταν τελειώσουν όλα αυτά, τα γραφεία αυτά μετατρέπονται σε Ελλήνων Συνέλευσης. Οπότε, μετά από το πέρας των εκλογών, θα έχουμε τα γραφεία τα οποία ήδη έχουμε μέχρι τότε ανοίξει δικά μας, που έχουν γίνει από ενεργοποιημένους πολίτες, συν τα γραφεία αυτά τα οποία θα μας μείνουν και τα έχει ανοίξει κάποιος υποψήφιος βουλευτής, ο οποίος έχει μπει στην εκλογική διαδικασία. Κατανοητό και καλύφθηκα. Ευχαριστώ. Πολύ ωραία. Και εμείς ευχαριστούμε την Γεωργία και να πάμε στο Σπύρο, η Νορβηγία. Σας ακούει? Δεν έχω να προσθέσω ή αυτός τίποτα, Στέφανε, στον επόμενο. Ίσως την επόμενη φορά. Βεβαίως. Ο Βαγγέλης, η Σλοβακία μας ακούει? Ναι, καλησπέρα και από μένα. Σώσεις. Πάρα πολύ διαφωτιστική η εισήγηση του Γενικού Γραμματέα του Πολιτικού Φορέα ΕΣΥ. Δεν έχω κάτι ουσιώδες να προσθέσω. Απλά θεωρώ έτσι πάρα πολύ σπουδαίο το γεγονός ότι το σύστημα αυτό των ομόκεντρων κύκλων που χτίστηκε ο φορέας είναι μεν προσανατολισμένο στα ελάνια πρωτόκολλα, τα αξιακά, αλλά υπάρχει και ταυτόχρονα ο ελαιοέλεγχος, που είναι, κατά τη γνώμη μου, ίσως το πιο σημαντικό των ανθρώπων που είναι μέσα στο φορέα. Των εσωτερών κύκλων δηλαδή εννοώ. Ναι. Και αλληλοεξάρτηση που έχουν μεταξύ τους. Ναι. Ο ένας εξαρτάται από τον άλλο και δεν μπορεί να λειτουργήσει χωρίς να υπολογίζει τους άλλους, βέβαια. Και επίσης θα ήθελα να ρωτήσω, μήπως αυτό σχετίζεται και με το σύστημα της Σπάρτης, που υπήρχαν δύο βασιλείς που διήρκησε τόσο πολύ. Η Σπάρτη είχε ένα πολύ δυνατό σύστημα, αλλά είχε εφαρμοστεί πρώτα από 2.500 χρόνια. Σήμερα έχουμε την εμπειρία της Σπάρτης, έχουμε και την εμπειρία από τις άλλες της πόλης και έχουν περάσει 2.500 χρόνια, που σημαίνει ότι εμείς, παίρνοντας όλα τα χρηστικά σημεία από κάθε εμπειρία που έχουμε από το παρελθόν, κτίζουμε τη δική μας πολιτεία με τις συνθήκες τις παρούσες, ούτως ώστε να είναι χρηστική σε εμάς σήμερα. Οτιδήποτε του παρελθόντος είναι πολύ χρήσιμο για μας σαν παράδειγμα και σαν προσανατολισμός, και αρνητικά και θετικά. Έχουμε πάρει πραγματικά πάρα πολλά στοιχεία από τη Σπάρτη, αλλά η Σπάρτη ήταν σε ένα άλλο περιβάλλον, ήταν τελείως διαφορετικοί οι πολίτες, ήταν πολύ ενεργοποιημένοι, ζούσαν πραγματικά σε ένα άλλο επίπεδο, και μέχρι να φτάσουμε εκεί έχουμε το δικό μας σύστημα, το δημοκρατικότατο, αυτό το οποίο είναι η εγγύηση της δημοκρατίας,
και έχουμε τα ελάνια αξιακά πρωτόκολλα για να την κλειδώσουμε, για να φτάσουμε και εμείς σε ένα σημείο που πραγματικά η πολιτεία να έχει ενεργοποιημένους πολίτες, γιατί η πολιτεία είναι αυτή που παράγει τους πολίτες. Και μια άξια πολιτεία πραγματικά παράγει άξιους πολίτες. Και όσο πιο δυνατή είναι η πολιτεία, θα παράγονται και πιο δυνατοί πολίτες. Οπότε η προσπάθεια της πολιτείας είναι να φτάσει σε πολύ ψηλό επίπεδο των πολιτών και μέσα από αυτή τη διαδικασία θα φτάσουμε κι εμείς στα επίπεδα που πρέπει να φτάσουμε. Μάλιστα. Ελπίζω να καλύψεις, Βαγγέλη. Ναι, φυσικά. Ωραία. Να περάσουμε και στους υπόλοιπους, τους νεοφερμένους στο πάνελ. Δεν ξέρω αν θέλουν να ρωτήσουν ή να κάνουν κάποια τοποθέτηση. Να ρωτήσω καταρχάς τον Γιώργο από τη Μελβούρνη. Δεν έχω να πω τίποτα, ούτε να ρωτήσω, απλά παρακολουθώ. Μαθαίνω. Είμαι ακόμα στο στάδιο της μάθησης. Είσαι στον καλύτερο δρόμο και να αλλάξω να πάω στην Πινελόπη και στα Σέρες. Καλησπέρα αδέρφια και από μένα. Σώρισες. Δεν έχω να προσθέσω κάτι. Άλλωστε ο Βασίλης είναι πάρα πολύ κατατοπιστικός. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτά. Θεωρώ και εκτιμώ μόνο ότι παράλληλα και μαζί με τον καταστατικό των ΕΣΥ, ο εσωτερικός κανονισμός είναι αλληλένδετος και πολύ βασικός, ώστε να περάσουμε στην ουσιαστική εφαρμογή του καταστατικού. Αυτά έχω να πω. Ευχαριστώ. Μου άνοιξες μία πρόταση. Έχουμε ολοκληρώσει ένα εγχειρίδιο, το οποίο είναι ουσιαστικά ένας σύμβουλος στο πώς ανοίγεται μία ΕΣΥ. Υπάρχουν πάρα πολλοί ενεργοποιημένοι καινούργιοι συμπολεμιστές μας, οι οποίοι θέλουν στον τόπο τους να ανοίξουν μία ΕΣΥ. Για κάθε λεπτομέρεια παίρνουν τηλέφωνο. Αυτό πώς θα το κάνω, εκείνο πώς θα το κάνω. Και αυτή η τηλεφωνική επικοινωνία είναι λίγο δύσκολη, γιατί βρισκόμαστε τώρα με πολλές ΕΣΥ σε επικοινωνία. Υπάρχουν προβλήματα, υπάρχουν θέματα και θέλουμε να τα απλοποιήσουμε όλα και για μας και για αυτούς κυρίως. Έτσι λοιπόν θα κυκλοφορήσει, έχει πάει για τύπομα ένα εγχειρίδιο, το οποίο είναι κάποιες σελίδες που έχει τα πάντα μέσα. Έχει από το πώς ξεκινάμε, για ποιο λόγο κάνουμε τους οργανισμούς ελληνοσυνέλευσης, πώς ξεκινάμε, το γραφείο μας πώς το στείλουμε, τι χρειάζεται να έχει το γραφείο μας, τι χρειάζεται να αναρτηθεί, τι ταμπέλες βάζουμε, τι προϋποθέσεις έχουν όλα αυτά για να είναι μέσα στο πλαίσιο της συμβατότητας με όλα τα άλλα. Έχουμε οδηγίες λογιστικές, έχουμε και συν των άλλων, έχουμε κάνει και μία αναπροσαρμογή του εσωτερικού κανονισμού, ο οποίος από εδώ και πέρα θα υπογράφεται από όλα τα μέλη. Είναι πιο περιεκτικός, είναι πιο μικρός, είναι πιο σημαντικός και πρέπει τώρα να υπογραφεί και από όλα τα μέλη τα υπάρχοντα και από τα καινούργια μέλη. Και υπάρχει επίσης και ένα πλαίσιο δράσης που θα ήθελα με αυτό να κλείσω στο τέλος, γιατί πρέπει την δράση μας να την κάνουμε πιο συγκεκριμένη, πιο ουσιαστική, γιατί έχουμε ένα σκοπό και πρέπει στο σκοπό αυτόν που έχουμε να φτάσουμε γρήγορα. Και επειδή ο χρόνος πιέζει και επειδή τα σχέδια που έχουν ετοιμάσει για την Ελλάδα είναι πάρα πολύ επικίνδυνα και επειδή συνέχεια προχωρούν προς αυτά τα επίπεδα, πρέπει και εμείς αντίστοιχα να εντείνουμε τις προσπαθειές μας, να φτάσουμε στο στόχο μας γρήγορα και ο στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε συνθήκες να έχουμε τις ΕΣΥ, τους οργανισμούς ΕΣΥ και τους υποψήφιους βουλευτές όσο πιο γρήγορα γίνεται. Αλλά με αυτό θα ήθελα να κλείσω. Ας γίνουν οι υπόλοιπες ερωτήσεις και θα ξαναεπανέλθω με αυτό. Βεβαίως. Να πάμε στην Αλεξανδρούπολη και στη Μάγδα, αν θέλει να κάνει τοποθέτηση ή ερώτηση. Η Αλεξανδρούπολη μας ακούει? Προφανώς όχι. Να πάμε τότε στην Ελβετία. Τζερίχη μας ακούει? Πολύ καλησπέρα σε όλους. Καλώς όρισες. Δεν άκουσα στην αρχή, αλλά από ό,τι κατάλαβα συζητάμε για το καταστατικό των ΕΣΥ.
Ακριβώς. Που είναι εσύ, του πολιτικού φορέα εσύ. Του πολιτικού φορέα. Πάνω σε αυτό δεν έχω κάτι να πω. Θέλω να ακούσω ακόμα, να μπω λίγο περισσότερο στο πνεύμα. Βεβαίως. Σε λίγο θα προχωρήσουμε στην ανάγνωση του καταστατικού. Εμείς με τη σειρά μας να ευχαριστήσουμε τον Γενικό Γραμματέα για την πολύ καλή εισήγηση και για τις ωραίες εξηγήσεις στις ερωτήσεις. Από ό,τι βλέπω υπάρχει ένα γραπτό ερώτημα, αν ένα μέλος δεν είναι ενεργό, χάνει την ιδιότητά του. Ποια είναι η ιδιότητά του? Καλή ερώτηση. Από μόνο του. Αν δεν είναι ενεργό και απενεργοποιείται, από μόνο του τη χάνει αυτή την ιδιότητά του. Σαν μέλος, αν δεν υπάρχει παραβατική συμπεριφορά, δεν μπορεί να εκδιωχθεί. Οπότε, είναι ένα ανενεργό μέλος. Σωστά. Λοιπόν, δεν ξέρω αν, Βασίλη, θέλεις να σε αποδεσμεύσουμε. Ήθελα να τελειώσω. Παρακαλώ. Λέγοντας δύο λόγια για τη δράση των οργανισμών ΕΣΥ. Ήταν επιτακτικό να δημιουργήσουμε πρώτα τους τοπικούς οργανισμούς, γιατί έτσι είναι η δημοκρατία. Πρώτα λοιπόν στήθηκαν οι τοπικοί οργανισμοί και οι τοπικοί οργανισμοί είναι αυτοί οι οποίοι δώσαν την εντολή να ιδρυθεί ο πολιτικός φορέας. Πρέπει όμως να καταλάβουμε ότι το πολιτικό το φορέα τον φτιάξαμε για να μπούμε μέσα στις εκλογές και να διεκδικήσουμε μέσω των εκλογών την κυβέρνηση στην Ελλάδα. Έχει μεγάλη λοιπόν σημασία να επαδρώσουμε τον φορέα μας, τον πολιτικό, με υποψήφιους βουλευτές. Γιατί χωρίς βουλευτές πώς θα πάμε να πάρουμε την κυβέρνηση? Πώς θα διεκδικήσουμε την πλειοψηφία στο Κοινοβούλιο? Αυτό το έργο το έχουν οι τοπικοί οργανισμοί. Οι τοπικοί οργανισμοί λοιπόν πρέπει να δημιουργήσουν τις προϋποθέσεις, να φτιάξουν τους υποψήφιους βουλευτές. Πέρα ότι θα απευθυνθούμε και σε άλλους, ουσιαστικά αυτό το έργο το έχουν αναλάβει να το επιτελέσουν οι τοπικοί οργανισμοί. Οι τοπικοί οργανισμοί λοιπόν είναι αυτοί οι οποίοι πρέπει να εργαστούν για να επανδρώσουν τον πολιτικό φορέα με υποψήφιους βουλευτές. Είναι επιτακτική ανάγκη αυτό το πράγμα να γίνει. Και αυτό το πράγμα θα γίνει μόνο αν αναλάβουν οι τοπικοί οργανισμοί μια δράση τέτοια που να μπορέσει μέσα σε λίγους μήνες να φέρει τους υποψήφιους βουλευτές που χρειαζόμαστε για να μπούμε στις εκλογές και για να πάρουμε την κυβέρνηση. Και πρέπει να γίνει μια στοχευμένη δράση και πρέπει να βάλουμε στόχο ότι ο κάθε τοπικός οργανισμός που υπάρχει σήμερα πρέπει να δημιουργεί έναν καινούργιο τοπικό οργανισμό, όμορο, γειτονικό,